καλημέρα σας. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο του National Strategy τον συνταγματάρχη αποστρατεία κύριο Ιωάννη Παπαδόπουλο, που αποφοίτησε από τη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων το 1984 και ορκίστηκε αξιωματικός του Μηχανικού. Το 1997 τελείωσε το Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών του Δημοκρίτιου Πολυτεχνείου Θράκης και της Ανώτατης Σχολής Παιδαγωγικής και Τεχνικής Εκπαίδευσης το 2005. Υπηρέτησε στον Ελληνικό Στρατό από το 1980 μέχρι το 2006, όταν και υπέβαλε την παραίτησή του και αποστρατεύτηκε οικειοθελώς με το βαθμό του συνταγματάρχη. Διετέλεσε επίσης καθηγητής στο ΤΕΙ Κοζάνης από το 2006 ως το 2011, καθώς και προϊστάμενος του Τμήματος Πανλαϊκής Άμυνας της Πολιτικής Σχεδίασης Εκτάκτου Ανάγκης της τότε Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Κοζάνης, από όπου παραιτήθηκε το 2010. Αρθρογραφεί τακτικά στην εφημερίδα Κοζάνη και τα τελευταία χρόνια στο ιστιολόγιο National Strategy. Άρθρα του έχουν δημοσιευθεί επίσης στο περιοδικό Βόλιο και σε τοπικές εφημερίδες της Δυτικής Μακεδονίας, καθώς και σε περιοδικά και ιστιολόγια κυρίως εθνικού και θρησκευτικού περιεχομένου. Κύριε Παπαδόπουλε, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, κύριε Κωνσταντινίδη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Κύριε Παπαδόπουλε, γιατί κατά τη γνώμη σας οι νέοι δεν επιλέγουν τις στρατιωτικές σχολές και γιατί πολλοί από αυτούς παραιτούνται πριν καν αποφοιτήσουν? Είναι αρκετά τα μέτρα που παίρνει σήμερα το Υπουργείο? Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι σύνθετο το πρόβλημα. Δεν είναι, πιστεύω, ένας λόγος. Είναι πολλοί οι λόγοι. Απλά φοβάμαι ότι ήρθε η ώρα να πληρώσουμε το λογαριασμό μιας αλόγιστης στάσης των τελευταίων 50 χρόνων. Αλόγιστης στάσης και κοινωνικά, αλλά αν θέλετε και από την επίσημη πολιτεία. Δηλαδή, ζούμε μια διαχρονική απαξίωση του Έλληνα αξιωματικού και τη ζούμε με πολλούς και διαφορούς τρόπους. Και σύν τον χρόνο εκλείπουν τα όποια κίνητρα υπήρχαν. Δηλαδή, στη δικιά μου τη γενιά, στη δικιά μας τη γενιά, μάλλον γιατί είμαστε της ίδιας γενιάς, αν και τυχαίνει να σας ξέρω από τη Σχολή Ευελπίδων. Πηγαίναμε στη Σχολή Ευελπίδων για ανώτερα ιδανικά. Αν χρειαστεί να πεθάνουμε, δεν θα πιστεύω ότι η μεγάλη πλειοψηφία των αξιωματικών δεν θα είχε κανέναν ενδιασμό να το πράξει. Όμως, όταν το έργο του αξιωματικού απαξιώνεται αυτή για την πολιτεία, όταν η πολιτεία, ενώ εσύ έχεις τάξει να πεθάνεις για ανώτερα ιδανικά, αντί για αυτό σε στέλνει να μαζέψεις σόφια γουρούνια, και μάλιστα με την ιδεολογία μη μιλούν οι στρατιωτικοί, αυτοί θα τα μαζέψουν, γιατί δίνουμε τόσα λεφτά για την άμυνα. Τόσα λεφτά για την άμυνα δίνουμε, αλλά αν υπολογίσουμε των 920 ευρώ, δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα, και έχουμε το φαινόμενο να πηγαίνουν στον Εύρο αξιωματικοί και να μένουν 2-2, 3-3, όχι σε ένα δωμάτιο, σε μια τρύπα, μόνο και μόνο για να τα βγάλουν πέρα. Η οικονομική κατάσταση του αξιωματικού σήμερα είναι άθλια. Και εκείνο που δεν μπορούν να δέψουν οι αξιωματικοί είναι την κοροϊδία. Όταν πας για να πεθάνεις για την πατρίδα και βλέπεις αυτή η πατρίδα να προδίδεται εκ των ένων, να προδίδεται με τη συμφωνία των Πρεσπών, να προδίδεται με τις συνεχείς υποχωρήσεις στο Αιγαίο, με την ητοπάθεια, με τις λεγόμενες πρέσπες του Αιγαίου που οικειοφορούνται, αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι κίνητρο για έναν αξιωματικό να παραμείνει. Θα φύγει. Θα φύγει και θα φύγει και με άσχημο τρόπο, θα φύγει με άσχημα συναισθήματα. Γιατί εγκαταλείπει ένα όνειρο ζωής. Ένα όνειρο ζωής που τον ήθελε συνεχιστή, αν θέλετε, του Λεωνίδα και του Παλαιολόγου, του Μπότσαρη και του Κλουκοτρώνη. Και τον θέλουμε τον αξιωματικό, να σας πω περιστατικά, έτσι, γιατί μιλήσαμε για απαξίωση. Όταν ο τότε Υπουργός Άμυνας Βενιζέλος είπε ότι οι αξιωματικοί δείχνουν αυτιστική συμπεριφορά, πώς μπορεί αυτός ο αξιωματικός, κύριε Κωνσταντινίδη, να σταθεί στη μονάδα του? Πώς μπορεί αυτός ο αξιωματικός να αντιμετωπίσει τους υφισταμένους του, τους στρατιώτες, όταν ο Υπουργός τον λέει αυτιστικό? Δηλαδή, με είπε χθες ο Υπουργός αυτιστικό, το έδωνε οι στρατιώτες στην τηλεόραση. Πώς θα βγω εγώ αύριο στην αναφορά, ας πούμε? Τι θα βλέπουν, τον αυτιστικό διοικητή? Έτσι. Ποια ήταν η επίσημη στάση, έτσι, της πολιτείας? Και να σας πω, στην τελική φταίμε βέβαια και εμείς γι' αυτό. Υπάρχουν παραδείγματα αξιωματικών οι οποίοι σε αυτό αντέδρασαν. Δηλαδή, στρατηγός Γιαζιάς. Έχω την τιμή να το γνωρίζω και προσωπικά. Παραιτήθηκε ο άνθρωπος όταν του δώσαν λίστα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι από εκεί μετά ή σταμάτησαν οι λίστες ή σταμάτησαν οι παραιτήσεις. Αυτό που είπατε τώρα με οδηγεί σε μια επόμενη ερώτηση. Να τελειώσουμε με την πρώτα, γιατί που είπατε για τα μέτρα, αν είναι επαρκή τα μέτρα που πήρε η πολιτεία. Ναι. Δεν είναι το πρόβλημα τα 600 ευρώ. Ούτως ή άλλως, μέχρι πριν από λίγα χρόνια, 200 παίρναν οι σπουδαστές των στρατιωτικών σχολών. Και βλέπετε ότι πηγαίνουν οι κορυφαίοι.
Το θέμα είναι ότι αφαιρέθηκαν κάποια κίνητρα έτσι ηθικά για τον αξιωματικό. Βέβαια, χωρίς να παραβλέπω και το κομμάτι της επιβίωσης. Όταν αυτή είναι δύσκολη, εννοείται ότι αν δεν έχει επιλογή ο άλλος, τι θα κάνει, θα μείνει να φύγει το ζωή. Θα φύγει και δυστυχώς δεν θα φύγει μόνο από το στρατό, θα φύγει και από την Ελλάδα. Αυτά πρέπει να δούμε. Αυτά πρέπει να δει η πολιτεία και να τα διορθώσει άμεσα. Γιατί ο χρόνος πλέον είναι αρνητικός. Και να πω κάτι για τη Σχολή Ευελπίδων για ένα εθνικό έγκλημα, κατά τη γνώμη μου. Κατά τη γνώμη μου, αν δεν πληρωθούν οι θέσεις οι συγκεκριμένες, μιλάμε για εθνικό έγκλημα. Και υπάρχουν υπεύθυνοι, κύριε Κωνσταντίνο. Δηλαδή, για μένα έπρεπε ήδη να έχει παραιτηθεί ο Υπουργός Παιδείας, Πυρακάκης. Δεν λέμε ονόματα. Δεν μπορεί να μην έχει προβλέψει αναπλήρωση των επιλαχόντων. Δεν μπορεί να είναι αυτή με το σύστημα της κατώτερης βάσης από 307 νομίζω, από 308 να μπουν 138. Και ήδη ο αριθμός έχουν ήδη φύγει και μια 40, 50, δεν ξέρω. Έχει μείνει μονοψήφιος αριθμός. Ποιοι θα επανδρώσουν τις μονάδες. Τι κάνουν οι αρχηγοί. Θα έπρεπε οι αρχηγοί να πάνε να απαιτήσουν συμπληρωματικές εξετάσεις. Θα συμπληρωθεί ο αριθμός. Είναι πράγματα αυτά τα οποία προσωπικά με βγάζουν έξω από τα ρούχα μου. Γιατί είναι ένας χώρος στον οποίο έζησα, τον οποίο τον πόνεσα, τον αγάπησα και συνεχίζω να τον αγαπώ. Το ίδιο. Και όσο ήμουνα εν υπηρεσία, και ακόμα και τώρα που είμαι απόστατος. Δεν μπορεί να μείνει η Σχολή Ευελπίδων. Δεν είναι το σύστημα της Σχολής Ευελπίδων τέτοιο που δεν μπορεί να λειτουργήσει με 70 και 80 πρωτοετής. Θα γίνουν διοικούς αυτοί αύριο. Και θα διοικήσουν 70 άνθρωποι σε μια σχολή που ευελπιστούμε των 1.000 Ευελπίδων. Είναι έτσι το σύστημα που από τη στιγμή που το σύστημα προβλέπει ότι η διοίκηση ασκείται από τη διοικούσα τάξη, αν η διοικούσα τάξη είναι ολιγάριθμη, δεν υπάρχει διοίκηση. Καταστρέφεται δηλαδή ο εσωτερικός πυρήνας της σχολής. Αυτά, εντάξει, εμείς τα βλέπουμε. Υπάρχουν και άλλοι να τα δουν και να απαιτήσουν. Υπάρχει σήμερα, κατά τη γνώμη σας, κύριε Παπαδόπουλε, αξιοκρατία στις ένοπλες δυνάμεις? Κοιτάξτε, για το σήμερα, εγώ έχω χρόνια που έφυγα βέβαια, αλλά λίγο πολύ γνωρίζω πρόσωπα και πράγματα. Θα σας πω ότι ποτέ δεν υπήρχε. Βέβαια, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι βλέπω και αξίες μεγάλες, βλέπω άξιους ανθρώπους οι οποίοι έγιναν στρατηγοί, έγιναν αρχηγοί κτλ. Αλλά βλέπω και ανθρώπους που τους ξέρω να προάγονται. Και ένα κακό το οποίο κάνανε εδώ τα κόμματα, όλα τα κόμματα, έτσι. Βέβαια, το ξεκίνησε το Πασόκ σε μεγάλο λόγο, από και μετά όλοι ακολούθησαν. Είναι το ότι δημιούργησαν και στρατιές ανθρώπων οι οποίοι τρέχαν στα κομματικά γραφεία για να βολευτούν. Αυτό πρέπει να σταματήσει μια και καλή. Και αυτό θα σταματήσει αν ο αξιωματικός δεν είναι εκδιάσιμος. Και δεν θα είναι εκδιάσιμος μόνο αν έχουμε μετρήσιμα στοιχεία. Μετρήσιμα. Αν δεν έχουμε να δημιουργήσουμε. Τα οποία θα λαμβάνουν όμως υπόψη. Δηλαδή, θυμάμαι, έλεγε ο παλιός κανονισμός για όσους ενδιαφέρονταν να υπηρετήσουν στην Ίσο Κύπρο. Δεν το λέω με παράπονο, ποτέ δεν ζήτησα. Αλλά ήταν ένα κίνητρο για τον αξιωματικό να πάει τουλάχιστον να πάρει μια οικονομική ανάσα. Προέβλεπε ο παλιός κανονισμός ότι ο αρχηγός του ΓΕΣ μπορούσε να αφαιρέσει από όποιον ήθελε 40 μόρια και να προσθέσει όποιον ήθελε άλλα 40. Δηλαδή, αν εσείς είχατε 70 μόρια παραπάνω από μένα, που 70 μόρια είναι πάρα πολλά, θα μπορούσε ο αρχηγός να αφαιρέσει απλά από εσάς 40 και να το προσθέσει σε μένα. Έτσι. Και έλεγαμε ότι αυτό δεν είναι άδικο, πρέπει να σταματήσει. Μας είπαν ναι, θα σταματήσει. Ο επόμενος κανονισμός, δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα, προέβλεπε ότι ο αρχηγός μπορεί να αφαιρέσει 80 και να προσθέσει 80. Καταλαβαίνετε ότι με αυτόν τον τρόπο δεν στείνει η ταξιοκρατία. Μάλιστα. Μπορεί κατά τη γνώμη σας σήμερα ο αξιωματικός να κάνει οικογένεια και ποιες είναι οι δυσκολίες που θα αντιμετωπίσει η σύζυγος και τα παιδιά του? Νομίζω ότι αν η σύζυγος δεν είναι εργαζόμενη, είναι πάρα πολύ δύσκολο το να κάνει οικογένεια. Και οι δυσκολίες τις ζήσαμε. Έτσι. Το να μετακινήσεις τα παιδιά σου κάθε 2-3 χρόνια είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Που και αυτό θα μπορούσε να λυθεί εν μέρη. Οι τόσο συχνές μεταθέσεις δεν είναι απαραίτητες. Αρκεί όταν κάποιος πάει κάπου, αν πάει με μετρήσιμα στοιχεία, γιατί όλοι ξέρουμε ας πούμε, τι συμβαίνει, αν πάει με έναν αξιοκρατικό τρόπο, με αυτόν όποιος είναι τέλος πάντων, να μπορεί να μένει και περισσότερο. Αναγνωρίζω τις υπηρεσιακές ανάγκες, αλλά από εκεί και μετά υπάρχουν και πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να διορθωθούν. Κατά τη γνώμη σας σήμερα ένας αξιωματικός μπορεί να φτάσει στην αυτοεκπλήρωση, δηλαδή μπορεί να βρει ικανοποίηση στο επάγγελμά του? Εντάξει, εξαρτάται τι θέλει ο καθένας. Αν το να φτάσει κάποιος ψηλά είναι αυτός ο σκοπός, μπορεί να το πετύχει από ό,τι φαίνεται και με άλλους τρόπους. Αλλά πιστεύω ότι ούτε ο ίδιος θα αναπαύεται έτσι. Νομίζω όμως ότι θα πρέπει να δώσει η πολιτεία κίνητρα στον αξιωματικό, θα πρέπει να του επαναφέρει το τραυματισμένο κύρος του στην πολιτεία. Ο κόσμος μας αγαπάει βέβαια, αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό.
πρέπει και η πολιτεία να σε συμπεριλαμβάνει με κάποιο τρόπο στα άτομα που η αποστολή τους θεωρείται υψηλή. Γιατί μιλάμε για υψηλή αποστολή, όταν θυμάμαι, όταν σκοτώθηκε κάποιος αεροπόρος, δεν θυμάμαι ποιος, είναι αρκετοί μάλιστα πλέον, που κάποια έντυπα, κάποιοι δημοσιογράφοι, έτσι, ΣΥΡΙΖΑ, ζητούσαν τότε να χαρακτηριστεί εργατικό ατύχημα, να είναι, λέει, το ίδιο όπως χτυπάει κάποιος εργάτης και πέφτει από την οικοδομή, ας πούμε, να θεωρείται το ίδιο πράγμα το να πέσει ένας αεροπόρος. Μόνο που ο αεροπόρος πέφτει για την πατρίδα, πέφτει υπέρ πομών και αιστιών και κάθε μέρα παίζει με το θάνατο. Δεν μπορεί αυτά να εξισωθούν, κύριε Κωνσταντίνο. Σήμερα κανένας δεν ασχολείται με τον Ηλιάκη, κανένας δεν ασχολείται με τους τρεις ήρωες των Ιμίων, Βλαχάκο, Γυαλοψό, Καραθανάση, γιατί ήρωας για τα Ελληνόπουλα σήμερα, και καλλιεργείται αυτό, από όλες τις πτέρυγες της Βουλής, είναι ο Φίσας, είναι ο Ζακ κτλ. Κανένας δεν μιλάει στην εκπαίδευση για ήρωες. Έχουν καταργηθεί όλα αυτά τα υγιή πρότυπα, αυτά με τα οποία μεγαλώσα. Εγώ μεγάλωσα με πρότυπο τον Κολοκοτρώνη, τον Παύλο Μελά, τον Παλαιολόγο, το απόφθεγμά του, το την πόλη είναι ουδεμόνε στην Ιβάλου του Νόστον. Αυτό, κύριε Κωνσταντινίδη, είναι για μένα στάση ζωής που την επέλεξα από πολύ μικρός. Αυτό σήμερα στα Ελληνόπουλα φαντάζει έως κωμικό. Όμως γι' αυτό θα πεθάνει κάποιος. Και άμα χρειαστεί πρέπει να πεθάνει, το ξέρω. Αλλά αυτό πώς θα γίνει? Άμα δεν καλλιεργείς πατριωτισμό, τι θα κάνει? Μαστίζονται σήμερα οι ένοπλες δυνάμεις, ιδιαίτερα από το κομμάτι των ανυπότακτων. Είναι πολλά τα Ελληνόπουλα που φεύγουν στο εξωτερικό, βρίσκουν μια δουλειά, μια θέση, καλή, ξέρω εγώ, δεν γυρίζουν να υπηρετήσουν. Ο λόγος είναι ότι αν δεν έχει αναπτύξει τον πατριωτισμό, δηλαδή πριν από 40-50 χρόνια θεωρούνταν ντροπή να μην έχει υπηρετήσει στο στρατό. Σήμερα θεωρείται μαγιά. Αυτά πρέπει να αλλάξουν άμεσα. Δεν ξέρω πώς, αλλά πρέπει να αλλάξουν. Ποιο είναι σήμερα, κατά τη γνώμη σας, το κοινωνικό στάτους των αξιωματικών στην Ελλάδα? Εντάξει, υπάρχει κόσμος ακόμα που μας σέβεται, από μόνος του. Αλλά αυτό πρέπει να καλλιεργείται. Όταν έχω ακούσει επανειλημμένως σε κουβέντες να με αποκαλούν καραβανά, ξέρω εγώ κτλ. Αγράμματο, έτσι, που πήγα στο στρατό για να βολευτώ κτλ. Αυτά όλα σίγουρα δεν βοηθούν στην εικόνα του αξιωματικού. Σήμερα ο μέσος αξιωματικός έχει τουλάχιστον 2 πτυχία. Ο μέσος, έτσι. Πράγμα το οποίο, αν λάβουμε μάλιστα υπόψη τις δύσκολες συνθήκες με τις οποίες αυτά αποκτώνται, σε μονάδα με το Άρβιλο και ξενύχτηκε η υπηρεσία και να σπουδάζει ταυτόχρονα και να έχει και οικογένεια, είναι κάτι το οποίο δεν είναι απλό. Και όμως οι αξιωματικοί το κάνουν. Αλλά αυτό πρέπει να τους αντιμετωπίζει έτσι και η πολιτεία. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι κάναν το παραπάνω. Παραδείγματα, να σας πω. Στρατηγός Κολοκούρης. Θα πρέπει να είναι ήρωας. Ανταυτού, ο Κολοκούρης, νομίζω το 1997, το Πάσχα, στο Φαρμακονήσι, όντας επικεφαλής εκεί της τοπικής δύναμης του νησιού. Είναι μια ιστορία που πολλοί την ξέρουν βέβαια, αλλά να την πούμε για όσους δεν την ξέρουν. Είδε στα 300-400 μέτρα απόσταση από την ακτή ένα τουρκικό υποβρύχιο το οποίο έκοβε βόλτες. Έκανε το αυτονόητο. Αυτό για το οποίο είχε μπει εκεί πέρα. Να απαγορέψει οποιαδήποτε πρόσβαση στο νησί. Προειδοποίησε και στη συνέχεια έβαλε πύρο. Το αποτέλεσμα το ξέρετε. Απλά για αυτούς που δεν το ξέρουν. Κινδύνευσε με στρατοδικείο, τον απειλούσαν, τον απαξίωσαν. Του ζήτησαν να πληρώσει και τις σφαίρες που έριξε για τα βλήματα τα αντιαρματικά, γιατί δεν είχε τίποτα άλλο. Και το χειρότερο από όλα είναι ότι αποστατεύτηκε ως ταξίαρχος και αναγκάστηκε μετά να κάνει προσφυγές ο άνθρωπος για να πάρει το αυτονόητο, να γίνει στρατηγός. Αυτά πρέπει να σταματήσουν. Θα συμφωνήσω μαζί σας ότι αυτό που έκανε εκείνη την ημέρα ο κύριος Κολοκούρης ήταν το αυτονόητο. Ήταν αυτό που έπρεπε να κάνει, αυτό για τον οποίο τον βάλαμε σε αυτή τη θέση. Μπορεί κατά τη γνώμη σας σήμερα ο αξιωματικός να αγοράσει σπίτι και πώς μπορεί να λυθεί το πρόβλημα του στεγαστικού των αξιωματικών? Γιατί βλέπουμε την πολιτεία σήμερα να ενδιαφέρεται για τους γιατρούς που θα πάνε σε διάφορα μικρά νησάκια που δεν υπάρχουν κατοικίες, ενώ αδιαφορεί πλήρως για τον αξιωματικό, το οποίο του δίνει μια εντολή και του λέει σε 3 μέρες να είσαι στη Λίμνο και αυτό σε 3 μέρες πρέπει να είναι στη Λίμνο. Με λήψη, ούτε καν 3 μέρες. Με λήψη. Έχει βελτιωθεί λίγο τώρα αυτό, δίνουν και μια 15ημερη άδεια, αλλά δεν σώνεσαι με αυτό.
την οποία δεν είναι απαραίτητο ότι θα την πάρει από τη μονάδα που φεύγει. Πρέπει να την πάρει από εκεί που θα πα. Να πα πρώτα. Έτσι. Σωστό γι' αυτό. Έτσι. Αν μπορεί να αγοράσει, γιατί μπορεί να νοικιάσει, κύριε Κωνσταντινίδη, αν δεν έχει άλλου πόρου. Και Σωστό. αυτό που λέτε είναι μια ιστορία που δεν ενδιαφέρεται απλά η πολιτεία. Δεν μπορώ να βλέπω τον Υπουργό Άμυνας να λέει θα φτιάξουμε ΣΟΑ για να μένουν και γιατροί και ξέρω εγώ κτλ. Πρώτα, το να μένουν στον ίδιο χώρο με τους αξιωματικούς ενέχει και διάφορα άλλα και διάφορους άλλους κινδύνους και διάφορα άλλα προβλήματα. Πολλοί όμως το ακούνε αυτό και Δηλαδή, παράδειγμα, στα ΣΟΑ δεν θα ήθελα ποτέ να δω, γιατί δεν μπορεί να το υπογράψει κανένα, δεν μπορώ να δω έναν δάσκαλο να μονεβάσει μια τουρκική σημαία, μια σημαία ΛΟΑΤΚΙ κτλ. Δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να το κάνει, γιατί από πουθενά δεν απαγορεύεται. Θα πρέπει ο χώρος των αξιωματικών να είναι αμιγός χώρος αξιωματικών. πολλοί πιστεύουν όμως ότι όταν βγαίνει ο Υπουργός και κάνει μια τέτοιου είδους ανακοίνωση, πολλοί πιστεύουν ότι υπάρχουν σπίτια για όλους και όλοι μένουν στα ΣΟΑ και χωρίς να πληρώνουν λεφτά. Είναι μια ψευδαίσθηση αυτό. Ισχύει? Φυσικά. Φυσικά. Και στα ΣΟΑ και πληρώνουμε και γράφουμε και μόρια και ένας αξιωματικός μπορεί να μείνει το πολύ 2 φορές στα ΣΟΑ, έτσι. Ειδικά μάλιστα μετά την σωστή, δεν λέω, είναι σωστή η μέρη με τις πολιτείες για τρίτεχνους και πολύτεχνους να μένουν κατ' εξαίρεση, αλλά μένουν μόνο αυτοί τελικά. Και βλέπω την πολιτεία που και τότε ακόμα επέρονταν, γιατί έλεγε ότι ταυτοποιήσαμε τις οικογένειες των πολυτέχνων κτλ. Σωστά. Αλλά δεν τις ταυτοποιείς βγάζοντας τους άλλους, τις ταυτοποιείς χτίζοντας επιπλέον ΣΟΑ. Ναι, γιατί δεν φτάνουν για όλους. Έτσι. Να μην πούμε για κάποια από αυτά που δεν θα πήγαινε να μείνει κανένας, έτσι. Τόσο απαξιωμένα που είναι. Ναι, αυτό οφείλεται Τέλος πάντων, δεν πάει να είναι και αυτή μια λύση για όποιον θέλει να την επιλέξει. Γιατί το να υπάρχει μια λύση, στη τελική ανάλυση σου δίνει και το δικαίωμα της επιλογής. Αν δεν υπάρχει λύση. Ναι. Ποιες θα είναι, κατά τη γνώμη σας, οι μελλοντικές συνέπειες των σημερινών σφαλμάτων του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης? Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι πάντα υπάρχει χρόνος για βελτίωση και για αποκατάσταση. Αν αυτό συμβεί, μπορούμε να γλιτώσουμε πολλά. Αν φοβάμαι ότι δεν θα συμβεί, γιατί δεν βλέπω πρόθυμο τον πολιτικό κόσμο να μπει σε αυτήν τη λογική. Όλα τα κόμματα έτσι. Δηλαδή, είδα από αυτά τα τρελά που βλέπουμε, που σας λέω, γι' αυτό φεύγουν οι αξιωματικοί. Θα κλείσουν, λέει, 130 στρατόπεδα και άκουσα μάλιστα τον Υφυπουργό Άμυνας, τον Κεφαλογιάννη, να λέει ότι θα φύγουν, λέει, και αξιωματικοί κατά 30% και τα λεφτά αυτά, λέει, που θα γλιτώσουμε από αυτούς που θα φύγουν θα τα δώσουμε σε αυτούς που θα μείνουν για να βελτιώσουμε την οικονομική τους κατάσταση. Αυτά δεν λέγονται, κύριε Χριστέ. Αν θες να δώσεις λεφτά στον αξιωματικό, θα του τα δώσεις για να έχει ένα κίνητρο ο άνθρωπος στην τελική ανάλυση να ζει αξιοπρεπώς. Τίποτα άλλο. Δεν θα βγάλει λεφτά κανένα από το στρατό. Αλλά την απέτηση του να ζει ο άνθρωπος ο οποίος έχει τάξει τον εαυτό του, στο να φυλάγει θερμοφύλες, στο να ζει αξιοπρεπώς, νομίζω ότι αυτό οφείλει να του το χορηγήσει η πολιτεία. Όπως επίσης στεναχωρήθηκα ιδιαίτερα όταν άκουσα να λέει τον Πρωθυπουργό ότι θα ματώσουμε για να αποκαταστήσουμε, τέλος πάντων, για να δώσουμε ένα κίνητρο στα στελέχη, στην έκθεση του μάλιστα, και θα αυξήσουμε κατά 20% την αποζημίωση για κάθε υπηρεσία. Το οποίο το έκανα και το διάβασα στο διαδίκτυο και έκατσα, βρήκα τα νούμερα, το έκανα και μόνος, είναι 2,07 ευρώ ανά υπηρεσία, κύριε Κωνσταντινίδη. Τι σημαίνει αυτό? Ένας καφές κηλικίου. Έτσι. Η αλήθεια είναι όμως ότι ο κόσμος το ακούει αυτό και πιστεύει ότι θα υλοποιηθεί, ότι πιστεύει ότι κάτι έγινε, ενώ στην πραγματικότητα δεν έγινε τίποτα. Ναι, μα γι' αυτό. Σήμερα γι' αυτό είπαμε θα πούμε αλήθειες. Έτσι, λέμε αλήθειες. Αυτή είναι η αλήθεια. Κύριε Παπαδόπουλο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα.